We live in a world that is controlled by an economically advantaged minority, a rich minority that succeeds in making itself richer while making the poor majority even poorer. In the same year, Prime Minister George Papandreou announced a program of tough spending cuts. Είναι ανάγκη. Ανάγκη εθνική και επιτακτική. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. The fiscal adjustment includes measures such as reduction in public sector wages, reduction in pensions. Το μνημόνιο είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Greek journalists haven't just been covering the economic story, they have found themselves part of it. Around 6,000 people were detained last weekend. 1,500 of those who didn't have formal papers were arrested. Golden Dawn's influence, though, is on the rise. They gained around 7% of the vote in the recent general election. Οι αστυνομικοί πετάγανε πέτρες, ναι ή όχι? Οι αστυνομικοί χρησιμοποιούσαν τα νόμιμα μέσα τα οποία είχαν. Τους πολιτικούς, τους εκλέγουν οι πολίτες. Ό,τι είναι το νερό, είναι και η πηγή. Ό,τι είναι πηγή είναι και το νερό. Δεν μπορεί να μας λέτε ότι πίνουμε από την ίδια πηγή νερό. Εγώ δεν πίνω νερό από την ίδια πηγή με αυτόν που κλέβει και δεν πρόκειται να πιω νερό μαζί του. The following month, austerity measures drove people into the streets where protests, occupations and strikes took place. Παπουτσής Χρήστος. Ναι. Βενιζέλος Ευάγγελος. Ναι. Παπανδρέου Γιώργος. Ναι. Ναι, εψήφισαν 155 βουλευτές. Τι σημαίνει κάποιος αστυνομικός να χτυπήσει χωρίς κανένα λόγο ένα συμπολίτη μας. Παρακαλώ και την αστυνομία να κάνει άλλους χειρισμούς και όποιον άλλο κάνει χειρισμούς. Μακριά από εδώ έχουμε ανθρώπους με το οξυγόνο και δίνουν πρώτες βοήθειες. Η απάντηση ήταν να δεχτούμε στεξιογόνα μέσα στο ιατρείο. Στον πόλεμο να είναι ένας γιατρός, σταματάνε τα ρημάδια. Να μαζέψουν τους τραυματίες. Εδώ τι είναι? We didn't know why we were happy. I think that it was just because the simple people actually met each other in the public sphere again. It's gonna be alright. Everything is gonna be alright. Nothing's gonna be alright. Είναι μια κρίση αξιών. Κρίνεται δηλαδή το πολιτικό σύστημα, κρίνεται η ανθρωπιστική ιδέα, κρίνεται ο πολιτισμός μας.